τις υποδομές, διότι η ποιότητα των υποδομών φτιάχνει και ίσως, μπορώ να πω σε ένα μεγάλο βαθμό, επηρεάζει και την ποιότητα των ανθρωπών. Όταν είναι σε κάποια σχολεία τα οποία δεν είναι σωστά, δεν είναι καθαρά κλπ., σίγουρα επηρεάζει την ψυχολογία των παιδιών. Και εμείς μαθητές ήμασταν, όταν ήμασταν σε ένα ωραίο χώρο, νιώθαμε πολύ καλύτερα από κάποια παιδιά που βρισκόντουσαν σε άλλους χώρους. Τι πρέπει να κάνουμε? Να είμαστε δίπλα στα παιδιά, προφανώς, να είμαστε δίπλα σαν περιφέρεια Αττικής στις υποδομές, σε χρηματοδοτήσεις παιδικών χαρών που έχουμε κάνει στο παρελθόν, σε αθλητικές εγκαταστάσεις που έχουμε κάνει στο παρελθόν, να φέρουμε τα παιδιά μας δίπλα στον αθλητισμό και να τα έχουμε γενικότερα κοντά μας. Ωραία, θα κλείσουμε αυτό. Νομίζω ότι είναι ένα μήνυμα για την ποιότητα ζωής, για την καθημερινότητά μας και πώς ακριβώς μπορείς να καταπολεμήσεις, εν πάση περιπτώσει, αυτό το φαινόμενο που έχει γίνει μάστιγα. Είναι ένα θέμα. Λοιπόν, θέλω να σας ευχαριστήσω. Θα έχουμε την ευκαιρία να τα πούμε και εκ νέου, γιατί καθημερινά βλέπουμε θέματα. Τρέχετε πάρα πολύ στη Δυτική Αττική, δεν σταματάτε. Να ευχαριστήσουμε τον κύριο Λευτέρη Κοσμόπουλο, τον Αντιπεριφερειάρχη Δυτικής Αττικής.